Αυτό είναι το λαβράκι του λαϊσκίνα. Έλα μαζί μου να σου δείξω πώς το φτιάχνουμε. Και αφού έχουμε πάρει το φιλέτο από το Chef Gino, θα το ξεκοκαλίσουμε τώρα για να το επεξεργαστούμε θερμικά. Και ένα πολύ καλό tip είναι για να μην σου κολλήσει το ψάρι, είναι να είναι πάρα πολύ καλά στεγνό. Και μετά από περίπου 5 λεπτά που η πέτσα μας θα είναι ψημένη, το γυρνάμε. Και αφού το έχει ψηθεί, το αφαιρούμε από τη φωτιά και πάμε να το στήσουμε. Για το στήσιμο θα χρειαστούμε πατάτες baby, πόρτα, το λαβράκι μας, λαδολέμονο, ντοματίνια κονφή και ένα λάδι μαϊντανού και ένα λάδι ντομάτας. Εσύ θα το δοκίμαζες? Γράψε μου στα σχόλια και έλα στο Λαϊσκίνα στο Φαλιράκι να το δοκιμάσεις.